Αν δοκίμασες ποτέ να φλερτάρεις στο ίντερνετ και να βγάλεις ραντεβού, ίσως διαπίστωσες πως δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Μπορεί να έστειλες μήνυμα σε μια γυναίκα που είδες τη φωτογραφία της και σου άρεσε και εκείνη να μην σου απάντησε ποτέ. Ή να σου απάντησε, αλλά με τέτοιο τρόπο που εσύ να μην ήξερες πώς να συνεχίσεις. Ή να έστειλες πολλά μηνύματα σε πολλές γυναίκες και να μην πήρες απάντηση από καμία. Ή ακόμα κι αν σου απαντήσανε, να μην δέχτηκε καμία να συναντηθείτε από κοντά. Αυτά και πολλά άλλα είναι συνηθισμένα προβλήματα τα οποία εμείς τα έχουμε λύσει σε σημείο να πετυχαίνουμε ραντεβού μέχρι και με 2 διαφορετικές γυναίκες την εβδομάδα. Πάμε λοιπόν. Ξεκινώντας, υπάρχουν κατά κύριο λόγο 2 ειδών ιστοσελίδες από όπου μπορείς να γνωρίσεις γυναίκες. Το πρώτο είδος είναι οι ιστοσελίδες γνωριμιών και το δεύτερο οι ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, όπως το γνωστό μας Facebook. Σε όλες ισχύουν παρόμοιοι κανόνες. Αυτό που αλλάζει είναι η πλατφόρμα και τα εργαλεία που δίνει το κάθε site. Για αρχή ας δούμε ποια είναι η πραγματικότητα πίσω από την οθόνη. Τι συμβαίνει δηλαδή όταν βλέπεις ένα προφίλ στο ίντερνετ. Κάναμε ένα πολύ διασκεδαστικό πείραμα και το οποίο μπορείς να το κάνεις κι εσύ. Μπήκαμε σε μια τέτοια ιστοσελίδα και ανεβάσαμε 3 διαφορετικά προφίλ. Της Ρίτας, της Μαρίας και του Δημήτρη. Απλώς τα ανεβάσαμε να υπάρχουν, δεν στείλαμε μηνύματα σε κανέναν. Η Ρίτα μέσα σε 10 περίπου μέρες δέχτηκε όπως φαίνεται 1046 μηνύματα. Η Μαρία, αν και δεν έχει τα εμφανισιακά προσόντα της Ρίτας, επίσης δεν τα πήγε και άσχημα. Έχει ως τώρα 84 μηνύματα και ας μην έχει άλλη φωτογραφία εκτός από αυτήν. Και μάλιστα η μισή από αυτούς που της έστειλαν μήνυμα είναι ωραίοι άντρες, κάτι που φαίνεται και από τις φωτογραφίες τους, δεν επιτρέπεται να τις δείξω εδώ στο βίντεο, αλλά ισχύει. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν πως μια γυναίκα, ακόμα και αν δεν είναι εμφανίσιμη, θα βρει παρέα αρκεί να φτιάξει ένα απλό προφίλ και ας μην κάνει τίποτα. Πόσο μάλλον αν είναι εμφανίσιμη, οι αιτήσεις για μεταγραφή θα πέφτουν βροχή. Αντίθετα, ένας άντρας, όσο ωραίος και αν είναι, αν δεν ξέρει πώς να κάνει μερικές σωστές ενέργειες και δεν επικοινωνήσει πρώτος αυτός, δεν πρόκειται να τον πλησιάσουν γυναίκες. Εδώ ο Δημήτρης έχει δεχτεί μόνο 2 μηνύματα. Παρά το ότι είναι ωραίος άντρας, με στυλ στο ντύσιμο, γράψαμε πως είναι ανερχόμενος τραγουδιστής. Οπότε καταλαβαίνεις πως όταν μια εμφανίσιμη γυναίκα ανεβάζει ένα προφίλ και βομβαρδίζεται καθημερινά με τόσα πολλά μηνύματα από άντρες, είναι πρακτικά αδύνατο να απαντήσει σε όλους. Για να έχεις λοιπόν πιθανότητες να απαντήσει και σε σένα, πρέπει να πληρούνται 2 προϋποθέσεις. Πρώτον, να έχεις φτιάξει ένα σωστό προφίλ. Είναι από τα πρώτα πράγματα που θα δει και μπορούμε να σου δείξουμε το πώς. Δεύτερον, το μήνυμά σου να είναι ξεχωριστό. Να είναι κάτι δηλαδή που μέσα σε όλον αυτόν τον σωρό θα το πιάσει το μάτι της και θα της κεντρήσει την περιέργεια να το ανοίξει. Ας δούμε μερικά από τα συνήθη μηνύματα που στέλνουν οι άντρες. Οι περισσότεροι, όπως βλέπεις, βασικά δεν ξέρουν τι να γράψουν και βάζουν το κλισέ «Γεια σου, τι κάνεις, καλά είσαι» ή κάτι παρόμοιο. Επειδή έχω ανοίξει αρκετά μηνύματα, όσοι στέλνουν αυτό ως επικεφαλίδα γράφουν σχεδόν το ίδιο και μέσα στο μήνυμά τους. Γενικά δείχνουν πως δεν έχουν καθόλου φαντασία, πως γενικότερα δεν έχουν ιδέα πώς να μιλήσουν σε μια γυναίκα μέσω του διαδικτύου. Πάρα πολλοί επίσης της στέλνουν κοπλιμέντα, ότι είναι όμορφη, κούκλα. Ιδίως οι εμφανίσιμες γυναίκες λαβαίνουν τόσα πολλά που μην περιμένεις να σε δουν ως ξεχωριστό επειδή το έκανες κι εσύ. Μπορεί κάποιες από ευγένεια να σου απαντήσουν με ένα ευχαριστώ, αλλά και πάλι δεν μπορείς να προχωρήσεις μακριά έτσι. Αρκετοί δεν βάζουν καν επικεφαλίδα ή στέλνουν μία που γράφει κάτι σχετικό με φλερτ. Σκεπτόμενοι μάλλον πως αφού είμαστε σε ιστοσελίδα για φλερτ, ας φλερτάρουμε. Λογική σκέψη, αλλά δυστυχώς δεν λειτουργεί έτσι. Δεν πρέπει ποτέ στο αρχικό σου μήνυμα να εκδηλώνεις ευθέως διάθεση για φλερτ. Ακόμα χειρότερα, μη στέλνεις σεξουαλικά μηνύματα όπως αυτά εδώ. Και εδώ. Μερικοί επίσης βάζουν το κινητό τους. Μεγάλο σφάλμα, μην περιμένεις καμία να σου τηλεφωνήσει έτσι. Ανοίγοντας τα μηνύματά της λοιπόν μια γυναίκα, όσο ανήκουν στις παραπάνω κατηγορίες, κατά 99% θα τα απορρίψει. Γενικά, σε αντίθεση με ό,τι κάνουν οι περισσότεροι, ο σκοπός του πρώτου μηνύματος που στέλνεις δεν είναι ούτε να την κάνεις να σου δώσει το τηλέφωνο της ή το MSN της, ούτε να την κάνεις να σε ερωτευτεί, ούτε να την πείσεις να βγει μαζί σου. Ο μοναδικός σκοπός είναι να σε προσέξει. Αυτό μόνο. Τα υπόλοιπα είναι πράγματα με τα οποία θα ασχοληθείς μετά.
Υπάρχουν μερικοί που στέλνουν μηνύματα που ξεχωρίζουν, όμως κάνουν άλλα σοβαρά λάθη, όπως το να μην βάζουν φωτογραφία, που είναι επίσης από τα πρώτα πράγματα που μια γυναίκα θα κοιτάξει. Έλλειψη φωτογραφίας εκλαμβάνεται από τις γυναίκες ως έλλειψη αυτοεπεποίθησης ή γενικότερα πως έχεις κάτι να κρύψεις, παραδείγματος χάρη το ότι είσαι παντρεμένος ή ανώμαλος. Χωρίς φωτογραφία θα δυσκολευτείς πολύ να κερδίσεις την εμπιστοσύνη της. Θα μιλήσουμε αργότερα για το προφίλ και τι είδους φωτογραφίες είναι καλό να ανεβάζεις στο ίντερνετ. Εδώ τώρα θα σου δείξω μερικά από τα δικά μου μηνύματα. Αυτό είναι το προφίλ μου στο Hi5, ένα πολύ γνωστό site που μοιάζει με το Facebook. Όπως βλέπεις, εδώ έβαλα επικεφαλίδα «Χα, σοβαρολογείς?» και πήρα αρκετές απαντήσεις. Αυτό οφείλεται και στο περιεχόμενο βεβαίως του μηνύματος, όπως και στο προφίλ που έχω φτιάξει. Θα πρέπει λοιπόν η επικεφαλίδα αρχικά να είναι κάτι που λειτουργεί ως διαφημιστικό μήνυμα. Να φωνάζει δηλαδή, να είναι μικρό, άμεσο, να θυμίζει γρίφο που θα λυθεί μόλις ανοίξει το μήνυμα, να υπονοεί πως είσαι κάποιος που ξέρει κάτι για αυτήν ή να έχει χιούμορ. Ή κάτι που θα τη συνταράξει, χωρίς όμως να είναι απειλητικό ή προσβλητικό. Εδώ βλέπεις και άλλα παραδείγματα της ίδιας λογικής. Δεν συνιστώ να τα χρησιμοποιήσεις γιατί τα έχω στείλει τόσες φορές που μάλλον έχουν καεί. Όμως σημασία έχει να καταλάβεις τη λογική πίσω από αυτά, ώστε να μπορείς να φτιάχνεις και δικά σου.